Το καρότο το ήξεραν οι αρχαίοι και το χρησιμοποιούσαν σε ένα σωρό συνταγές και ήταν το καροτόν. Καροτόν, το ρο με ωμέγα. Και τι σημαίνει καρότο? Θα ξαφνιαστεί κανείς. Η επικρατέστερη εκδοχή είναι ότι είναι το κέρατο. Όταν τρώει κανείς καρότα, τρώει κέρατα, είναι η ρίζα κέρ, καρ, και δεν είναι η κάρα η κεφαλή, διότι δεν μοιάζει με το κεφάλι το καρότο. Δεν το παρατήρησε κανείς τι σχήμα έχει. Επομένως, οι αρχαίοι είχαν το καρότο, το οποίο ήταν ο δάφκος ο καροτός, και το αγριοκαρότο ήταν η παστινάκη, η οποία υπάρχει και τώρα, δηλαδή το λευκό καρότο. Αλλά γιατί ήθελα να αναφέρω τη λέξη καρότο? Διότι υπάρχει έκφραση το μαστίγιο και καρότο ή καρότο και μαστίγιο, μεταφορική σημασία, η οποία ξεκίνησε από την αγροτική ζωή. Οι αγρότες με τα γαϊδουράκια ή τα άλογά τους τα χτυπούσαν, αλλά μετά τα επιβράβευαν με ένα μαρουλόφυλλο, με λίγη τροφή. Και έτσι λοιπόν δυστυχώς στην πολιτική σήμερα ασκείται αυτή η μέθοδος, αλλά και σε άλλες περιπτώσεις, μια στο καρφί, μια στο πέταλο, και από εκεί βγήκε η έκφραση.